Καλή συνέχεια. Καλώς ήρθατε στο YouTube channel μου, Man to Man to Man. Man τι λέει? Καλά, man. Μπράβο ρε man, εσύ ρε man. Μια χαρούλα, man. Τέλεια ρε man. Λοιπόν, αφού η man μου είναι εδώ και είναι καλά, πάμε να ξεκινήσουμε το Man to Man to Man. Δώσ' την πάνω, τι πάνω. Man to Man to Man to Man to Man to Man. Κόψε. Θέλω να συζητήσουμε man κάτι πάρα πολύ σοβαρό. Εδώ πέρα λέει ότι η ανεργία καλπάζει. Από πού να το πιάσεις αυτό το θέμα? Τι ρε? Πιάστε από τα καληνάρια. Λοιπόν, καληνάρια. Μάνς, να σοβαρεύσουμε. Εντάξει, εδώ πέρα λέει ότι ένας στους τρεις είναι άνεργος. Αυτό είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα. Γιατί εγώ είμαι σίγουρα άνεργος. Είσαι. Οπότε αυτό σημαίνει ότι εσείς οι δύο δουλεύετε. Μάνς, μπέστα τώρα πείτε, κάνατε τέτοιο πράγμα? Προδώσατε το όνειρό μας. Μα καμία σχέση, αν λέω ψέματα δηλαδή να σπάσει το χ από το χειριστήριο του μπρο. Κι εγώ μάνα, άμα λέω ψέματα να μην ξαναφάω ποτέ πάστα σοκολατίνα από τον Παριάρο. Εντάξει, sorry, Μάνς, παρεξήγηση. Φίλοι, έλα, finger hug. Φτάνε πιο πολεμική. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο μας θέμα τώρα, όπου συγκρίνουμε δύο διάσημους και αποφασίζουμε ποιος είναι πιο man. Ήρθε η ώρα για... 10B, only one man. Φύγε από τη μέση, man. Φύγε. Λοιπόν, ήρθε η ώρα σου, man. Δώσε. Σήμερα έχουμε Γιώργο Παπανδρέου και Αντώνη Σαμαρά. Ξεκινάω με +3 man points στον Γιώργο Παπανδρέου γιατί έχει κανό ή καγιάκ και κανείς δεν ξέρει ποιο από τα δύο. Όντως μυστήριο ρε, man. Και +3 man points στον Αντώνη γιατί ήταν διευθυντής σε πιτσαρία. Πίτσα. Συνεχίζουμε. -3 man points στο Γιωργάκη γιατί έχει μουστάκι. Μινόρε της Αυγής. Και +3 man points στο Γιωργάκη γιατί έχει μουστάκι. Όντως Viking. Και -3 man points στον Αντώνη γιατί τα είχε με τη Βύση. Τι λάρε φίλε. Και +3 man points στον Αντώνη γιατί τα είχε με τη Βύση. Cougars. Δηλαδή ισοπαλία. Όχι ρε μαν, ο Γιωργάκης παίρνει 100 man points γιατί νομιμοποίησε τη μαριουάνα. Ναι ρε μαν, θυμάστε τότε που ήταν παράνομα. Όντως, τώρα στον περίπτερο. Λοιπόν, τώρα πάμε στο επόμενο θέμα της εκπομπής μας, όπου απαντάμε στα ερωτικά προβλήματα των man εκεί έξω. Ήρθε η ώρα για... Μάρο μουσό. Λοιπόν, ο Χρήστης, ο Μαν 364 μας γράφει Μανς. Η κοπέλα μου με χώρισε γιατί έπινα το γάλα και μετά βάζα το μπουκάλι πίσω στο ψυγείο. Τι να κάνω? Μαν, η συμβουλή είναι απλή και είναι μία, σαν αυτή η άλλη καμία. Αν κάτσε να το γράψω αυτό θα μείνει ρε. Μαν, και η συμβουλή μας είναι κόλλησε το. Λοιπόν, αυτή ήταν η εκπομπή Man to Man. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας βιουάρατε. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe πατώντας εδώ. Και επίσης βοηθήστε μας να αγοράσουμε ένα τρίτο χειριστήριο για την κονσόλα, αγοράζοντας από το e-shop τα νέα μας Givan Origami. Είναι αποστήλια που έχουμε χρησιμοποιήσει εμείς, είναι συλλεκτικά. Μάγκες Καλατζογλίτους. Γεια! Τι είναι ρε μαμ? Έφτιαξα cheesecake. Cheesecake.